καλημέρα σας. Τι άλλο να έκανε αφού εσείς ακούσατε. Να περιμένει λίγο ακόμα. Ξέρετε, ότι μένω μακριά και ότι μέχρι να έρθει χρειάζεται κάποιος χρόνος. Στο κάτω-κάτω δεν είναι και ο μόνος ασθενής που έχω. Ναι, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Να φύγω. Μα, εγώ δεν σας κρατάω. Ναι, πώς. Τι πώς. Κυρία μου, η επίσκεψη έγινε. Ποια επίσκεψη. Η δική μου. Δεν σας καταλαβαίνω. Θέλω να πω ότι δεν μπορώ να φύγω χωρίς να αποσημειωθώ για τις υπηρεσίες μου. Εσύ είσαι στο κάτω. Σίγουρα θα αστείευεστε, μαδάμ. Ο υπηρέτης μου θα μπορούσε να δεχόταν ένα ρουμπλικό, όμως όχι, λυπάμαι. Μα πόσο θέλετε. Κανονικά θα παίρνα 10. Σύμφωνα με τα λεγόμενα σας πριν, 5 θα ήταν εντάξει. Θα πρέπει να περιμένετε πολύ ώρα για να πάρετε 5 από μένα. Δεν είναι. Να αποφέρει παντρεμένη. Με έναν άξιστο σύζυγο. Να αναγκάσει να δείξει τόσο φοβερό περιβάλλον. Μα εγώ Και σε αποκορυφούν όλο αυτό. Να κατηγορήσει το μοναδικό μορφωμένο άτομο που είναι. Όχι, κοιτάξτε. Δεν αντέχω περισσότερο. Όχι, κυρία μου, παρακαλώ, καταλάβετε. Η ιδιαιτερότητα του επαγγέλματος. Ξέρετε, η ζωή μου είναι δύσκολη. Είναι ρηπόφορη. Μα νομίζετε. Ξέρετε πόσες φορές έχω κάνει απόπειρα αυτοκτονίας. Μα. Ξέρετε πόσες φορές έχω επιχειρήσει να σπαθώ με ένα μαχαίρι. Να καταπιώ κάποια και να πέσω από το παράθυρο. Τρομερό. Γιατί δεν είμαι καλά. Αισθάνομαι αδύναμη. Ζαλίζω. Ελάτε τώρα. Σβήνω. Μα τι εννοείται ακριβώς το αντίθετο. Εννοώ ότι έχω ανάγκη από κρίνο. Αλλά ούτε μπορώ. Ούτε η θέση μου είναι τέτοια για να κάνω αυτό που κάνουν οι Ζητιάνοι. Άρα το μόνο που μένει είναι ένα. Όχι, κυρία μου, αλίμονο. Ευχαριστώ να σας δανείσω εγώ κλίματα. Αλλά Επιμένω. ευχαριστώ. Πολύ, δεν τόσο καλός. Εντάξει, κάτι δεν το πείτε όλα. Γιατί δεν σας κρατάμε άλλο, που είσαι το γιατροβακό τότε. Ναι, γιατί δεν πρέπει να μένεις πολλά λεφτά τα φύγεις από το σπίτι, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να σου συμβεί.